Το πάγωμα των επιτοκίων μετά από μια μεγάλη περίοδο διαδοχικών αυξήσεων, αποφάσισε η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα στη συνεδρίασή της που έγινε εδώ στην Αθήνα. Θα πάω στο Σταύρο Μενοβασιώτη. Ανακούφιση βεβαίως από το πάγωμα. Μετά όμως από 15 συνεχείς αυξήσεις, από αρνητικό επιτόκιο φτάσαμε στο 4. Μετά ουσιαστικά από 1,5 χρόνο διαδοχικών αυξήσεων των επιτοκίων, Αντώνη, η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα και η κυρία Λαγκάρντ ανακοίνωσαν πριν από λίγο εδώ από την Τράπεζα της Ελλάδος το πάγωμα των επιτοκίων στα τρέχοντα υψηλά επίπεδα. Και λέω υψηλά επίπεδα γιατί αν δει κάποιος το γράφημα των επιτοκίων του ευρώ από τον Ιούνιο του 2022 μέχρι σήμερα, θα διαπιστώσει 10 συνεχόμενα back-to-back ανωδικά βήματα των επιτοκίων. 4,5 μονάδες βάσης πάνω, στο 4%. Θα μου πεις, καλά το πάγωμα, πότε θα έρθει η μείωση των επιτοκίων. Ναι. Όπως μου έλεγε κορυφαίος τέλεχος της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας, με δεδομένη την αβεβαιότητα του πολέμου στη Μέση Ανατολή και στην Ουκρανία, και αν δεν έχουμε μια κλιμάκωση των εξελίξεων εκεί, τότε στο τραπέζι της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας θα πέσει το σενάριο της μείωσης το Σεπτέμβριο του 2024 και όπως μου έλεγε, η προοπτική θα είναι για ένα 0,25%. Να πω τέλος ότι για την Ελλάδα η κυρία Λαγκάρντ αυτό που μας επιφύλαξε ήταν εύσημα για το πώς έχουμε εξελιχθεί, αλλά και συμβουλές για αυστηρή πειθαρχία από εδώ και πέρα. Μαστίγιο και καρότο ταυτόχρονα βεβαίως. Να σε ευχαριστήσω και να δούμε τι είπε η κυρία Λαγκάρντ. The euro area economy remains weak. Recent information suggests that manufacturing output has continued to fall. Greece is now back to pre-COVID situation. Greece is actually higher than the level where it was just pre-COVID. Greece compares extremely well with other countries. Greece has demonstrated phenomenal recovery capacity.